Παίζουμε moving out, αν τα καταφέρουμε. Και ναι, Θα τα σπάσουν τα νευρά μου. όχι, είναι καλό, είναι καλό. Items πρώτα. Πρώτα big items. Έτσι λαλή τρέμουν big items. Go. Έλα, Αλλά έλα. καναπέ. Μπορούσα να σύρω από παράθυρο. Ρίψαμε όλα. Έλα, πάμε. Συγχύζομαι, νομίζω είσαι εσύ. Είμαι εγώ, είμαι εσύ. Πάμε. Πάμε. Δεν μου βερνά νομίζω εδώ. Έλα, έρχομαι. Ευτυχώς γιατί έδωρα ο σαϊδές μου. Πω καλά. Έλα. Πιάσου το. Oh shit, που το... Δεν το φορεί που είναι important το. Γύρνα από εδώ, εσύ Το- γύρνα έτσι. Που το παράθυρο. Γύρνα Λούσα. Που το παράθυρο, έλα. Πάτα και όπως ήρθουμε. Όχι, έλα, εύθυνα, μιστούμε. Γύρνα ίσα εσύ. Έλα. Να σας πούμε ύστερα. Κατσόλο μάτσο. Οκ, έτοιμο. Και εγώ θέλω να... Ένα με να σου κάνω. Βάρε τον το... Πάμε. Τι είναι το, τηλεόραση. Ναι. Εγώ πια το σκέρα. Που είναι το σκέρα. Εύκολα το τραπέζι στην box σου. Πρέπει να κάνουμε λίγο. Έδρωσα για να το βάλω στο τραπέζι. Αφού φορούν. Και τούτο φαντάζομαι είναι ένα από τα δύσκολα part. Πηδά θα μας πηδά, με το αλφα πηδά. Ω, ψυγείο. Αγάπη, θέλω βοήθεια για ψυγείο. Όχι που γιάμε, που πίσω. Πάμε. Πάντως είμαστε έτσι. Έλα, πάμε. Πάμε. Να πέσει. Που την άλλη να παίρνουμε τα πράγματα τώρα. Τι άλλο εσύ. Ω, Εδώ. είδες τι είχαμε. Δεν το βγάλα που είναι μπρίτσαν και τράβουν το. Γιατί δεν μπορείς να βγάλεις την μπρίτσα. Όχι, δεν ξέρω, απλά τράβουν το. Και Έλα. τούτο δε. Δεν είμαι έτσι, μου όπως το ζύκι. Όχι! Εύκαλες το ψυγείο. Τώρα πώς είναι να βάλουμε το ψυγείο. Ούτε η γωνιά να μένει το ψυγείο. Ω, να, μπήκε. Πόσα πράγματα μας έμειναν. Ναι, Α, έλα, πιάνε, Και πιάσε πόξο. την έξι. ψισταριάν. Και το τελευταίο. I guess. Α, θέλει και πλάσματα για το σιρότυπο. Νομίζω προλαβαίνουμε την ώρα. Έλα. Έλα. Δεν πιάσω μεγάλη. Όχι. Δεν χάσαμε την ώρα. Γάμο το. Πώς... Πρέπει να τα βάλουμε από την αρχή συσταρισμένα, γιατί τώρα δεν το κάνουμε. Φέρ' και το άλλο. Φέρ' το τελευταίο. Μα και τούτο είναι Πήρα πιο πάνω, πλασμάτο. πήρα πάνω. Δεν μπορώ. Φύγαμε. Πρέπει να τα βάλουμε συσταρισμένα από την αρχή. I broke a chair, είπες. Ούψ. Πάμε. Εμπολάχωτικο. Ναι. Πάμε. Παντού πίτσας βασικά. Και μποτσί το φορτικό μας. Πάμε πρώτα με τον καναπέ. Και πρόβαλε να πιέ γωνιά. Πώς είναι να φύγει όμως τώρα, πρέπει να φύγεις πρώτα εσύ και εγώ βοδά. Εκούντα το λέμπτο. Μπράβο. Τσέλ. Γυρνάτε. Νομίζω πρέπει να φύγει ο παράθυρος. Γυρνάτε. Γυρνώ Ποιο το. παράθυρο. Α, που ήταν πίσω, πέπι. Είδατε. Έλα είσαι. Τι λάβω. Έλα. Πρέπει να φύγει το φορεί τραπέζι. Έλα. Φορεί το πίσω. Πάμε. Θα σπάσα να βάζω. Στη Τι είναι η γωνιά να γωνιά. μείνει ο καναπές. Τώρα να προσπαθώ να κοντήσω να πιάει τον τοίχο.
Τούτο γιατί να κάνει. Μήπως δεν έπρεπε να φέρεις. Μπορεί να πει δέντρο. Μου βαφτεί. Τούτο δάμε. Τώρα δεις έναν hidden task. Βοήθεια. Έρχομαι. Δεν το φορεί. Όχι έτσι μόνο. Παίρνα εσύ πρώτα. Φύγαμε. Έχει και δέντρο όμως. Fuck. Πάλι καλά, το πρέπει να ταράσεις. Ναι. Έλα πάνω. Έρχομαι. Γιατί δεν πάει. Δεν ξέρω. Έλα οσύρουμε. Να φύγει πάνω και ύστερα. Έλα. Α, πρέπει να πιάει τη γωνιά όμως. Και όχι έτσι. Πού πάεις. Έτσι που πρέπει. Ω. Καθάσαμε πάρα πολύ ώρα. Ναι, ναι, για τον καναπέ. Άτε κάνει. Άις τον τζάνε. Το κρεβάτι. Δεν είναι τη χελώνα. Πες μου, Έχει τώρα την ένα παρατήρησα. Έχει χελωνονιτζάκι. Χελονονιτζάκι. Χελωνονιτζάκι. Χελονονιτζάκι. Έλα πάμε, πάμε. Πού είμαι. Εδώ είναι το δικό σου. Βάλε τι πρέπει να πιάνω. Ούλα. Το έχω το πίσω χελώνα. Το χελονονιτζάκι. Εντάξει να τα φορέσει. Που αγαλά, ναι. Πόσα πράγματα. Τι άλλα. Λοιπόν, γλίωρα. Μην αρχίσεις. Και τα πράγματα πας στις πρίτσες. Χελονονιτζάκης. Πού πάει, πρέπει να είσαι από πίσω. Δεν ξέρω, πρέπει να το πέτω. Πώς είναι να μπουν Δεν ούλα. ξέρω που πάνω από το άλλο, ξέρω. I guess. Παναγιά μου, πολλά συγχυστικά. Ναι, δεν ξέρω τι απιάω. Κάνω ό,τι ευρώ και στο τέλος μπορεί να μην είναι σωστά, ας πούμε. Τι είναι το γκνόμ φιέτο. Γιατί, Δεν είναι. μα θέλω το. Δεν είναι. Μα θέλω το. Δεν χρειάζεται. Μ' αρέσει και. Έλα, τραπέζι. Περίμενε, παίρνω από τούτο. Ώστε να πάρεις εγώ να έρθω. Κανονικά και τούτο μαζί πρέπει να φέρουμε. Πού είναι να μπει τραπέζι τώρα. Άνοιξε. Τι είναι ο κουτί είδαμε. Ξαπαγιά τραπέζι τώρα. Τάραξες μου το. Α, που στο είσαι θέλω μακριά? νιτζάκης. Έλα, Στο πάμε τραπέζι πρέπει να μπήσαμε, ναι. Ναι, κάμα του χώρου. Έλα. Πάμε. Χάσαμε Δεν το έχει ήδη. chance. Ποιος το βγάλει έτσι η τηλεόραση μου. Δεν μπορεί. Προσυρούμε που πάνω. Έλα. Γιατί. Πού είναι να μπήσαμε. Δεν. Τι άλλα είναι. Να Δεν μας ξέρω. και πράγματα. Α, εντάξει, όχι, ευκαινεί. Αν δεν είχαν τόσο χρόνο. Ω, Ένα λεπτό έρχομαι. έχω το χελωνό νιτζάκι μες στην πόρτα. Ρε! Ρε νιτζάκι! Νιντζάκι. Φύγε ρε! Δέχτω. Δεν μπορώ. Αου! Έλα πάμε τζάι στον νιντζάκι. Τώρα τούτο πού είναι να το βάλουμε. Έλα. Έλα να δεις τι έκαμες. Έλα μπει μέσα. Και στριμώχνει τα ούλα στο τέλος. Τι είναι αυτό το πράγμα, αφού δεν έχει χώρο να τα βάλουμε. Αλήθεια. Τώρα με τα secret που ζούμε. Το γνώμο μου ευκάλες τον. Gold. Deliver the turtle, όχι ο γκρο. Don't break a vase. Flashback. Πάμε. Θα βρεις πάσα να βάζει. Οκ. Όντως είναι ζώα που να βγούμε. Και βουρούθε μας. Α, Άτσι.
Έλα δα. Όχι και ταύρος και που τούτα. Είδες τι έπαθα. Ένα πράγμα βάλω. Παλιό πράγμα. Έλα μαμέ. Μα μισό του το προβάδω. Έλα μαμέ ρε παλιό κοντά. Έλα. Προκαλώσει. Πάω να πιάνω τον ταύρο. Πώς... όχι πως, όχι πως. Μπορείς να το τραβήσεις. Όχι, δεν μπορείς να το Τι πιάσεις. το κάνεις. Δεν ξέρω. Έλα. Πιάστη. Ω, νόμιζα εγώ τι μοιάνω. Α, είναι το πράγμα. Περίμενε. Έλα. Μπράβο. Οκ, έχει άλλο ένα. Πρόσεχε το. Γυρώ. Εσύ είπες. Γυρώ είπα σου. Μα εσύ ακουτουλίσες. Α, της ήρθε εκεί μέσα. Μια χαρά. Πού φεύγει. Πράγμα που πίσω που τα. Έλα. Α, ένα μου φύγει. Σύρτο. Περίμενε. Μείνε, κράτα το τζάμι που είσαι. Έλα. Περίμενε. Κουμπάρε, περίμενε. Όχι, να μπορούν να φύγουν ύστερα, Βάρτο. Εγώ εσύ είπα αυτό. Έλα, παίρνα το. Πάω. Λίγη ώρα. Μπράβο. Γκούρι. Ας σειρούμε. Πού πάει τούτη σκάτω κότα. Είναι κότα, είναι για με πάρε. Προσσύρουμε το. Να φύγει ο Έλα. προβάτο. Να φύγει ο προβάτο. Εντάξει, γύρνα. Γύρνα. Αφού γυρνώ, ορκίζομαι σου γυρνώ. Α, ας το να. Εντάξει, σαβουρά το. Δεν νομίζω εγώ κρότικο. Ταύρο τσάγαμε η γουμάντο. Έλα δα. Τον τι κάνει είδα μέσα. Λιάζομαι στις λάσπες του. Στο προβάτο. Έλα δα ρε κότα. Μα δεν είναι το πιο ωραίο στάδιο τώρα. Είναι πολλά δύσκολο όμως. Ναι, αλλά είναι ωραίο. Γάμω το. Βρω τις κότες που πίσω. Φεύγουν οι κότες, έλα Ω. κλείστες. Έλα, νομίζω κλείσατε, ναι. Ναι. Οκ, μοίρα μας άλλο. Ναι, εγώ την κότα θέλω την. Δεν τη βλέπω, κάπου να μένει, την. Βρουν που κάτω που τούτο και εγώ μπορώ να βρω που κάτω που εκείνο. Καστήν του την κότα. Έφκανε μου μογγόλο μου. Έλα ρε άρνη. Πάει από πάνω του τον άρνη. Πηδάς σε μας. Πηδώ εγώ. Εν έχει γουρούνια. Όχι, έχει, έφκια το. Είδα τις λάσπες και θυμήθηκα τα γουρούνια, έτσι όσο το κάνω. Απάναγα μου, έφυγε μου. Μου βράζει μας. Η κάμερα μας έχει low μπαταρία. Και άλλο δυο. Έλα, πήγαινε πια στο γίνο το σιδερένιο. Να θέλει δυο. Ξέρω ότι. Μα και γίνο, Ναι. εσύ και αλλόνα. Πρέπει να τα κλείσουμε με τούτα. Εντάξει, αλλά αυτό είναι άλλο. Δεν μπορώ να έχουμε πειράζει τις τσεκόνες. Μόλις το έχασαμε. Εσύ φταίς. Γιατί? Επειδή είναι δουλεύκες λίγη ώρα. Πού πάει εσύ ακριβώς. Έλα, γύρνα. Θωρισμένα μπορώ αφού πατώ πας στις λάσπες. Έλα να σε δώσω. Πού βουράς. Έλα αυτή η γραμμή του. Πάμε. Μεν μπεις στις λάσπες. Να προσπαθήσω όσο μπορώ. Έλα, γύρνα. Μπράβο ρε αγαπάκι, μπράβο. Έλα το σιρούμε. Πες μου καλά. Έλα κοντά του. Οξάσει. Αλήθεια όξας. Και να ξέρουν τα ζωά ούλα. Πού είναι το φορτηγό μου.
Συγγνώμη. Να καταλάβεις ποια είναι η δυσκολία. Βοηθάς ο βατράχος τώρα να καταλάβεις. Τον κοκόδιλο. Περίμενε. Τον κοκόδιλο. Περίμενε. Μπράβο ρε αγάπη. Όχι, και άλλα πράγματα. Τώρα να ρίξει κάτι. Έλα πας στον το ξύλο που έρχεται. Το τελευταίο. Ήταν να σου το σύρω και πάνω. Πες μου το. Δεν ήξερα πως το ξάπολο. Έλα, σύρε. Έτσι φτάνει ως απέναντι, έλα. Ξανασπονάρει τουλάχιστον. Έλα. Τούτον γιατί είναι έτσι δύσκολο. Άτε ρε αγάπη. Εγώ γιατί. Μπορώ να πιω το τέλεια κατά τα παρούλα. Τέλεια πίσω είναι τα διπλά τα πράγματα. Κράκεξ. Κράκεκεξ. Κράκεκεξ. Σε κροκοδίλους ας πούμε. Οκ, έλα. Πάμε στην αρχή να φέρουμε ένα διπλό. Μπαγωγότε εγώ. Έλα, πάμε. Πότε θέλει να έρθω, περίμενε. Να φέρουμε τούτο. Πότε δύσκολο. Ναι. Θα σε δω σίγουρα να πιάμε το χαλκό. Περίμενε. Τώρα. Πάμε! Νομίζω πέθανα, τα είχα εξαπόλυσει αλλά το πάμε σε σειρό που κάτω. Εντάξει. Δεν είδες κάτι. Έλα πια έτσι θα με έχει και άλλα πράγματα. Έχει και εκείνο. Όχι. Nice save. Bro. Who is this? Who are you talking to? Έλα γλύωρα. Τούτο. Όχι τον καναπέ. Καναπέ. Let's go. Πάμε. Πάμε. Δεν πάμε. Περίμενε που βουράς. Πάμε. Και πάμε. Ναι, πάμε. Ο καναπές. Ξάπλε. Κοινό. Μου αρέσει ο καναπές για αυτό. Τελευταίο. Σου ρε, θωρείς κάνω moving out. Αλήθεια. Έλα. Πήδησες που πάνω του εσύ αυτό. Που πάνω του ή πάνω του. Πάνω του. Είμαστε τέλεια παρκουρίστες. Κάνει. Έλα καναπές. Έλα. Γλύωρα. Έλα. Γλύωρα, χάσαμε τον κόλ. Καλά τώρα. Πάμε. Πού πάεις? Baby. Έρχομαι, μη νεκρό. Baby. Δεν τελειώσει. Όχι. Πατέρα του παρευρεσείς με Τόσο καναπές. αυτοκίνητα σας. Αλήθεια, μπορούμε να κλείσουμε λίγο τον δρόμο. Κάτι, το αέρα. Πάρ' τον καναπέ. Πού κάτι κάνει ο Δήμος. Το λοιπόν, περίμενε, με βούρας. Μετά από τούτο. Λάμε, πού είναι αυτή η γραμμή Πάμε. στην τούτα. Πάμε. Τούτα δεν Σας χρειαζόμαστε. πλάστη μου. Αλήθεια. Περίμενε. Πήδα. Όχι, δεν μπορώ. Ένα δεύτερο βήμα. Τούτο, έλα, τούτο. Έλα, Τζίνο. Δεν ξέρω να προλαβούμε με το... Εύκα. Σύρτο. Κροκόδιλο. Σύρτο. Που την άλλη. Baby. Γιατί πάτσους. Σαντανώθηκα, είναι λίγο δύσκολα να διάκριση, ξέρεις. Έμεινε μας. Τούτο. Τούτο. Ου. Τι μας έμεινε. Μείναν μας και πράγματα. Ναι, ένα διπλό. Χάσαμε το και το silver. Να παίρνουμε σοβαρά. Έτσι ύστερα τι είχαμε, Ναι. λέγανε, μας ανήρω άλλες τέλη.
Ναι, Έλα. σε 7:40. Baby. Εδώ αυκούπα στον κροκόδιλο. Ναι. Έτσι ύστερα. Τούτο, Τσίνα, έσκα. πάω. Πού δεν πάεις. Εντάξει, αρχίζω να σε πάει με. Ούσου. Περίμενε. Πάμε. Πάμε. Έλα, σύρτο δαμε. Έλα, Έρχομαι. κάτσε. Κουνιέσαι. Γιατί με ευκάλλει λίγο εκεί. Ήμουν πιο κοντά από την άλλη. Πιπ. Το τσίνο. Άτε, play of the day, ναι, αντούρι. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αυτό ήταν το moving out. Αν θέλετε part 2, πείτε μας. Κι αν έχετε άλλο παιχνίδι είναι υπόψη, πείτε μας. Ride a croc. Κάτι έκαναμε. Bye! Bye bye.